Πάσαν τη γην εξήλθεν ο ξόγκος σου, ως δεξαμένη τον λόγον σου Θεού Θεοπρεπός, εδογμάτισας την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάτε κόσμησας, βασίλειον ιεράτευμα, όσοι Χριστό το Θεό, πικέτευε δωρήσαστε ημί το μεγαέλεος. Ως των αιώνων Κύριος και Δεσπότης, των όνων περιούσι αιώντος, την ενιάσιον ευλόγησον περίοδον, σώζε το ελέησου, το απείρο ικτήμων, πάντα σου λατρεύοντας, συν το μόνο Δεσπότη, εκπώντας πολυτρωτά, εφορπάσει το έτος χορήγησον. Του λέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ηλιός σου δεόμεθά σου επάκουσον και λέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των εξεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Σεραφείμ και πάσης Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξηράν θάλασσα και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων εν εαυτόν της Χριστότητος, του Κυρίου και γενέστε αυτόν ειρηνικών και σωτήριον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των μελών του Συλλόγου και πάντων των απεκδεχομένων του παρασού μέγα και πλούσιων έλεος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να απέμπαμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθούμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών ο καιρούς και χρόνους εν τη Δία εξουσία θέμενος και τη ζωήν ημών εις χείρα σου διακρατών επάκουσον ημών δεωμένους σου. Εν τη ευχή μου ημέρα ταύτη, επί της εισόδου ημών εις των νέων εν εαυτόν της Χριστότητός σου. Ευλόγησον τον πλακούντα τούτο, τους προσφύων των προσφερόμενων εις δόξαν και τιμήν του εν Αγής Πατρός ημών, Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας, επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπεμψον εφ' ημάς τους τα δώρα ταύτα, ευπρεπίσαντα και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τους ουρανίους δωριά σου, ότι επί σύ ελπίκαμε εν το ζώντι Θεόν και τους αιώνας ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον αγαθή τη ζωήν ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των δύο σου εντολών, ότι ούκα πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός και του εν Αγής Πατρός Βασιλείου του Μεγάλου και πάντως των Αγίων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον δόξα σε, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και παραμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του τιμίου και ζωπιού σταυρού, προστασίας των τιμίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικιασίας των τιμίων δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων εδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, του εν Αγής Πατρός ημών Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας, του Δαπατουργού των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης,
και της οσίας ημών μητρός ξένησης και τη μνήμη ευτελούμεν και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και λίμων Θεός. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλή χρονιά. Εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησον ημάς. Πατρί και Υιός. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον τη κληρονομία σου, νίκας της Ελζεβές η κατεναντί ιοντορούμενος και των σοφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Των σών δωρεών αξίους ημάς πίσων, Θεοτό και Παρθένε, παρόσα τα πλημελήματα ημών. Γεια σου Σταύρο!